αυτά που νιώθουμε γονείς και παππούδες. Είναι μεγάλη χαρά και ο ενθουσιασμός όλων μας, υποδεχόμενοι τον εκλεκτόν Ισήριο, φίλο και αγωνιστή στο στίβο του πνεύματος και το χριστιανικό μας παραδόσεων. Των εκπαιδευτικών της χρονιάς, αγαπημένων όλων μας, κύριο Κόκκινο. Ο άνθρωπος ο οποίος για πολλά χρόνια, θα έλεγα δεκαετίες ολόκληρες, τιμά και υπηρετεί με αγάπη, στοργή, ολόκληρη την ελληνική παροικία. Πρόθυμος, εργατικός και πάντα ακούριστος, οδηγεί τα παιδιά μας στη μόρφωση και στη μάθηση. Ο άνθρωπος τον οποίον κοσμούν πολλές τιμητικές διακρίσεις για το μεγάλο έργο του, σαν τη σημερινή εκ μέρους του συλλόγου μας. Εδώ θα ήθελα να συγχαρώ τον κατά πάντα άξιο πρόεδρό μας, ολόκληρο το Διοικητικό Συμβούλιο, για την ευγενή, ομόφωνη απόφαση, δια της οποίας τιμάται ο άνθρωπος ο οποίος στάθηκε και δίπλα μας όλα αυτά τα χρόνια. Σε αυτή εδώ την αίθουσα, τα καλοκαίρια και για πολλά χρόνια δίδασκε αφιλοκερδός την ελληνική γλώσσα τα Νησιρόπουλα. Αγαπητέ μου Τιμολέο, η Νήσιρος σου οφείλει πολλά. Ευχόμαστε για πολλά ακόμα χρόνια να είσαι κοντά στα παιδιά μας. Σε ευχαριστούμε και σε ευγνωμονούμε.